Δεν έχει εσύ. Έχει, πρέπει να φοράγει στο τζιν. Μια και να την έδεσε. Εκεί είναι δύσκολα. Ναι. Εκεί τώρα εκεί καλά έμεινες. Εκεί. Μπα, θα πάρει φορά τώρα, να σου πω εγώ τι θα κάνει. Θα έρθει πίσω, θα πάρει φορά, άκουμε που σου λέω. Αυτά φοβάμαι, θα ξυλώσω το κοινό. Αυτό είπα. Καλά, εκεί είναι πολύ δύσκολο τώρα, έτσι. Όχι, αλλά στην Το δικό σου ανέβαινε. Δεν ανέβηκα εγώ με το πρώτο. Γιατί είναι χαλάσει. Ναι, ας μην ξεχνάμε ότι δεν έχει γελάσει το κομμάτι. Δεν είναι και το κορυφαίο ματλάτικο. Μπορεί να είναι μια ίσα παραπάνω, αλλά να αποτακούνει. Όχι, ναι. Τώρα να σε δω, το LSD είναι μπλοκέ, πασά μου.